Γεια σας φίλες και φίλοι του YouTube, εδώ Technocrafts και επιτέλους μετά από πολύ καιρό βγάζω βίντεο. Λοιπόν, ανακάλυψα ότι υπάρχει ένα μικρό προβληματάκι με το Bandicam και δεν μπορείτε να δείτε το βελάκι. Δεν πειράζει. Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξω πώς να μπείτε στον σερβερ Greek Empire. Είναι για έκδοση 1.7.10. Έχει βγάλει και ο GR Pro Gaming βίντεο για το πώς να μπείτε. Έβγαλε και εγώ ένα. Λοιπόν, το πρώτο που πρέπει να κάνετε είναι να πάτε εδώ πέρα που λέει Add Server. Εδώ να γράψετε το IP, το οποίο δεν θυμάμαι απ' έξω και θα δω τώρα. Είναι. Το IP είναι greekempire.minecraft.gs. Αυτό εδώ πέρα είναι. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. greekempire.minecraft.gs. Όπως είπα, το γράφετε εδώ πέρα στο Add Server, πατάτε το Done και σας βγάζει για να μπείτε. Είναι ένας πολύ ωραίος σερβερ, μπορείτε να μπείτε. Λίγο σύντομο το βιντεάκι σήμερα. Δεν θα βγάζω τόσο συχνά βίντεο, το παρατηρήσατε. Μάλλον μπορεί να βγάλω βίντεο Pokemon στον υπολογιστή. Αυτά για σήμερα. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Γεια σας.